Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, και σώσον ημάς Παναγία Παρθένε. Άσπιλε, αμόλυντε, άφθορε άχραντε, αγνή Παρθένε, Θεόν υφεδέσποινα. Η Θεόν λόγω της ανθρώπης, τι παραδόξο σου κι ίση ενώσασα, και την αποστής αφήση του γένους ημών, της ουρανής συνάψασα. Ή των απελπισμένων μόνη έλπις, και των πολεμουμένων βοήθεια, η έτοιμη αντίληψη των εισέ προστρεχόντων, και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον. Μη βδελήξει με των αμαρτωλών, των εναγή, των εσχρής λογισμής και λόγης και πράξεσιν, όλων εμαυτών ακριώσαντα, και τι των ειδονών του βίου ραθυμία, γνώμη δούλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεού μήτηρ, φιλανθρώπος πλαχρίσθητη, επεμή το αμαρτωλό και ασώτο, και δέξε μου την εγρυπαρών χιλεών, προσφερωμένης η δέηση. Και το σόνιον και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη, δισόπισον, ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα, της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα, επιστρέψει με προς μετάνοιαν, και τον αυτό εντολών εργάτη, δόκιμον αναδείξει με. Και παρεσόμοια Υιός ελεήμων και συμπαθής και φιλάγαθος, εμεν το παρόντι βίο, θερμή προστάτης και βοηθός, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε. Και εν το καιρό της εξόδου μου, την αθλία μου ψυχή περιέπουσα, και τα σκοτεινά όψεις των πονηρών δαιμόνων, πόρο αυτής απελάβνουσαν. Δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού, ημών κληρονόμων με αποδεικνύουσαν. Εις και τύχη μη δέσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, σοι το ανάρχο αυτού Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό αυτού πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μην δέσποτα προς ύπνον απειώσει, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας,
και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδipαθίας. Παύσον τα σορμάς των βαθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημόδολίως κινούμενα, τα της σαρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλων και παγεώδες και υλικόριμων φρόνημα κοιμησών. Και δόρισε ημίν ο Θεός γρήγορον σόφρον αλογισμών, καρδίαν ύφουσαν, ύπνων ελαφρών και πάση σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και τη μνήμη των σοκρημάτων εν εαυτής απαράθραστον έχοντας. Πανήχιον ημί τη συνδοξολογίαν, χάρισε εις το υμνήν και ευλογήν, και δοξάζειν το πάντιμον, και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερένδοξε αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέραν προσευχήν το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε ή να σώσει δια σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον, Τριάς Αγία δόξα Συ. Την πάσαν ελπίδα μου είσαι ανατίθιμη, Μήτερ του Θεού, φύλαξον με υπό τη σκέπη σου. Την ωραιότητα της παρθενίας σου και το υπερλαμπρόν το της αγνίας σου, ο Γαβρή καταπλαγή σε βόαση Θεοτόχε, ποιον σοι εγκόμιον προσαγάγω επάξιον, τι δε ονομάσωσε απορώ και εξίσταμε, Διός προσετάγει βόση. Χαίρε ή και χαριτωμένη.